παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Escape the Tsunami for Brainrot. Στο Roblox είναι. Και είναι ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια που πλέον τον τελευταίο καιρό έχει γίνει και όλα στο καλύτερο. Εδώ μαζεύουμε λεφτά, έχουμε 500 σχεδόν κουαντίλιον. Το καλύτερο μου Brainrot είναι πάνω. Είναι ένα job σαχούρ 103 κουαντίλιον. Να το. Το σπόναρε ο δημιουργός στο χθεσινό event το Σάββατο σπόναρε πάνω από 200 Secret Lucky Block και Celestial Lucky Block. Εμένα το χθεσινό event μου άρεσε. Κάνει κάθε Σάββατο Τετάρτη event, admin abuse, και κάνει και κάποιες φορές Σάββατο ή Κυριακή κρυφό admin abuse. Όλα τα Brainrots μου βγάζουν πάνω από 2 κουαντίλιον. Πάμε να φτάσουμε το 1 sextillion και μετά θα περάσω όλα τα τσουνάμια για να πάρω κανένα καλό Brainrot. Ελπίζω το job να μου έχει βγάλει πολλά. Πώς έχει βγάλει 51 κουάν. Λοιπόν, πάμε. Όχι. Πρέπει. Όχι, δεν πρόλαβα. Δεν πειράζει. Συνεχίζουμε. Ωραία. Το κάνω. Όχι. Έρχεται ένα slow tsunami, δεν μπορώ να πάω. Πάμε. Προλάβα. Όχι. Γιατί. Αυτό είναι το UFO spin. Ωραία, πάμε να κάνουμε spin. Να κάνουμε fast. Las tralaleritas. Ναι, las tralaleritas. Θα πουλάμε γιατί δεν μας αρέσουν. Ωραία. Ξαναπάμε. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια πόσα rebirth υπάρχουν, γιατί δεν ξέρω. Εδώ έχω κάνει 11. Θέλω να τα κάνω όλα, αλλά δεν ξέρω πόσα είναι. Και δεν θέλω να χάσω και το σπίτι, για να μην ξοδέψω τα λεφτά. Όχι, δεν πρόλαβα. Προλαβαίνουμε νομίζω. Ναι. Ωραία. Όχι, έρχεται κι άλλο. Πάμε, προλαβαίνουμε. Ναι, πρόλαβα. Αυτό είναι secret. Το παίρνω. Πάμε. Εντάξει, slow tsunami έρχεται. Πάμε. Προλαβαίνω. Ναι, πρόλαβα, ωραία. Level 23, πάμε να το ανοίξουμε. Νομίζω δεν θα έχει καλό Ματέο. 51 μίλια, δεν είναι καλό. Πάμε να το πουλήσουμε. Ναι, ωραία. Πάμε να πάρουμε τα λεφτά που μας έχουν μαζέψει τα Brainrots.
Το πιο σπάνιο είναι Strawberry Elephant. Πάμε να δούμε. Εγώ το πιο σπάνιο νομίζω που έχω πάρει είναι αυτό το οκταποδάκι. Ωραία, πάμε ένα sixtillion σίγουρα. Είμαστε 950 κουάν. Ωραία, πήγαμε. Τέλεια. 1,24. Το chop αυτό. 33 κουάν. Θέλουμε 892 κουάν για να το πάμε level 6. $690, 702, 716, όχι δεν θέλουμε να το πουλήσουμε. 720, 892 κουάν θέλει, εμείς έχουμε 770, θέλουμε άλλα 120. $781, ωραία. Εδώ τι κάνεις, έχει ανοίξει ή όχι, δεν ξέρω. Πρέπει να βάλεις brain rot και σου έχει πιθανότητες, για να δούμε. Spawn machine, τι. Τι κάνω τώρα, δεν ξέρω. Ωραία. Λέτε να κάνω rebirth ή να μην κάνω. Να τα φτάσαμε, ωραία. Πάμε να κάνουμε level 96, ναι. Κάνουμε 42 κουά. Σας ευχαριστώ παιδιά που παρακολουθήσετε το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο.